Σε αυτό το βίντεο θα σου πω όλες τις αλήθειες που θέλεις να ακούσεις αλλά αποφεύγεις. Καθ' όλη τη διάρκεια θα σου δίνω πολλά tip για να βγαίνεις πάντα έξω καλοντημένη, για να δεις πόσα ρούχα έχουμε στη μέση, πόσα πολλά ρούχα έχουμε πάντα και ποτέ δεν έχουμε τίποτα να φορέσουμε. Θα σε βοηθήσω. Θα σε βοηθήσω, το υπόσχομαι. Κοίτα. Νομίζω ότι έχουμε άπειρα πράγματα και μόλις τα βγάζεις όλα έξω αντιλαμβάνεσαι γιατί έχω τόσα πολλά πράγματα και ταυτόχρονα δεν έχω ποτέ τι να φορέσω. Αυτό εδώ και έχουμε κι άλλα μέσα στην ντουλάπα. Απόλυτο χάος. Απόλυτο χάος. Καλημέρα και καλώς όρισες στο πιο τέλειο βίντεο που έχεις δει ποτέ σου. Και αυτό γιατί θα σε βοηθήσει σε όλη σου τη ζωή αυτή η ντουλάπα που θα οργανώσουμε όλο το χρόνο να έχεις πάντα τι να φορέσεις. Και ακριβώς εδώ θα ξεκινήσουμε να βγάζουμε όλα τα ρούχα της ντουλάπας. Για να κάνεις οργάνωση ντουλάπας μαζί μου, επαγγελματικά, όπως έχουμε δει και από τη Marie Kondo, βγάζουμε όλα τα ρούχα έξω από την ντουλάπα, όπως βλέπεις και αυτή τη στιγμή. Αυτό μας βοηθάει να καταλάβουμε πόσο όγκο έχουμε ρούχα και αχρίαστα πράγματα έχει. Και ενώ τα έχουμε αδειάσει όλα όμως από τις ντουλάπες, ξέρω ότι είναι βουνό, αλλά θα κάνεις αυτό το ξεκαθάρισμα μία και έξω και θα σε βοηθήσει πάρα πολύ και στη συνέχεια. Καθ' όλη τη διάρκεια θα σου δίνω πολλά tip για να βγαίνεις πάντα έξω καλοντημένη και ας μην κοροϊδευόμαστε, αυτή τη δουλειά την κάνουμε σχεδόν πάντα οι γυναίκες. No hate στους άντρες, τους αγαπάμε πάρα πολύ, αλλά οι περισσότεροι έχουν 10 ρούχα και αυτά τα 10 ρούχα τα φοράνε και όλο το χρόνο. Δυστυχώς όμως εμείς έχουμε ένα υπερκαταναλωτισμό. Και σε αυτό το σημείο θέλω να ξεκαθαρίσεις, είμαστε στο βήμα δεύτερο. Ενώ τα έχουμε βάλει όλα μία στίβα και τα βλέπουμε μπροστά μας, θέλουμε να αρχίσουμε το ξεσκαρτάρισμα. Τι θα κρατήσουμε και τι θα χαρίσουμε. Συνήθως προτείνω να μην τα πετάμε, να τα δώσουμε σε μια εκκλησία, σε κάποιον άστεγο, φιλοζωικές που έχουν σκυλάκια, γατάκια κλπ. Χρησιμεύουν πάρα πολύ. Μπορούμε να τα δώσουμε παντού, να βοηθήσουμε τον συνάνθρωπό μας και τα μικρά μας τα ζωάκια που κρυώνουν όλο το χειμώνα. Ειδικά αν έχεις κουβέρτες, δεν τα πετάμε ποτέ. Μιλάμε κατά βάθος, δεν ήθελα καθόλου να γίνει αυτό το βίντεο. Νομίζω ότι έχουμε άπειρα πράγματα και μόλις τα βγάζεις όλα έξω αντιλαμβάνεσαι γιατί έχω τόσα πολλά πράγματα και ταυτόχρονα δεν έχω ποτέ τι να φορέσω. Αυτό εδώ και έχουμε κι άλλα μέσα στην ντουλάπα. Το απόλυτο χάος. Απόλυτο χάος. Μία τεράστια βοήθεια, ένα μεγάλο tip για το πώς να ξέρεις ποια ρούχα θέλεις να κρατήσεις και ποια όχι, γιατί όλες μας έχουμε ρούχα στην ντουλάπα που λέμε θα το φορέσω, αλλά δεν το φοράμε ποτέ. Οπότε ένα μεγάλο tip θα σε βοηθήσει πάρα πολύ είναι να το δοκιμάσεις εκείνη τη στιγμή. Και γι' αυτό, όπως βλέπετε και εμένα, θα φορέσεις κάτι άνετο, έτσι ώστε να μπορείς να αλλάζεις συνέχεια. Και μη μου πεις ότι βαριέσαι, μη μου πεις ότι δεν θα σε φτάσει ο χρόνος, θα σηκωθείς πρωί για να κάνεις αυτή τη δουλειά και εννοείται θα δοκιμάσεις κάθε ρούχο που έχεις αμφιβολία. Δες οπωσδήποτε το βίντεο μου που σου έχω κάνει ποιο χρώμα σου ταιριάζει οπωσδήποτε, γιατί μπορεί να έχεις το τέλειο ρούχο, ένα πανέμορφο φόρεμα ή μπλουζάκι ή σορτσάκι, το οτιδήποτε και να μην ταιριάζει το χρώμα στην επιδερμίδα σου, με τα μαλλιά σου, με τα μάτια σου και γι' αυτό να μην το φοράς ποτέ. Οπότε πάρα πολύ σημαντικό, δες πρώτα αυτό το βίντεο και ξαναέλα εδώ για να δεις πώς θα οργανώσεις την ντουλάπα σου. Πάρα πολύ σημαντικό. Επόμενο, καθώς ξεκαθαρίζουμε την ντουλάπα, είναι το εξής. Όλοι μας έχουμε ρούχα που όταν είναι να πάμε κάπου πολύ καλά, σε ένα δείπνο, μία βόλτα, έχουμε αγαπημένα ρούχα. Αυτά τα αγαπημένα ρούχα σίγουρα τα κρατάμε. Σκέψου έτσι. Τι δεν θα φορούσες ποτέ όταν θα έβγαινες έξω με την παρέα σου στη βόλτα σου? Ποιο είναι αυτό το ρούχο που έλεγες αυτό δεν θα το φορέσω με τίποτα? Δεν με κολακεύει, δεν νιώθω ωραία μέσα του. Αυτό
σίγουρα το δίνουμε. Δοκίμασε το και ταυτόχρονα για να είσαι σίγουρη ή σίγουρος ότι δεν σου ταιριάζει και δεν σου αρέσει και χάρισέ το. Και τόσο εύκολα, τόσο απλά ξεκαθαρίζουμε κατευθείαν τα ρούχα μας και πάμε στο επόμενο βήμα. Ξεκαθαρίζουμε όλα τα χειμερινά σε αυτή την περίπτωση, γιατί όλα τα χειμερινά θα τα ανεβάσουμε πάνω και θα κρατήσουμε τα καλοκαιρινά. Οπότε ταυτόχρονα λέω, κάνουμε και ξεκαθάρισμα και στα χειμερινά όσο τα διπλώνουμε. Έχω θαυτεί κυριολεκτικά μέσα στα ρούχα. Νομίζω δεν φαίνομαι καν. Και τέλος με τα μπουφάν και τα υπόλοιπα τα φυλάζουμε κατευθείαν στην επάνω ντουλάπα και συνεχίζουμε με τα υπόλοιπα. Τα ανεβάζουμε όλα πάνω στην ντουλάπα τα χειμερινά και προχωράμε στα καλοκαιρινά, όπου τα χωρίζουμε σε κατηγορίες. Μπλουζάκια, σορτσάκια, μπουστάκια, πιζάμες και χειμωνιάτικα κατευθείαν στην άκρη. Τα οργανώνω, αν είναι ήδη οργανωμένα, μην τα χαλάσεις, τα αφήνουμε στην άκρη για να τα βάλουμε κατευθείαν στις πάνω ντουλάπες. Εννοείται εσώρουχα, μαγιό κλπ. Και όλα σε κατηγορίες. Και μην ξεχάσω, όσο χωρίζουμε κατηγορίες, μία κατηγορία εγώ προσωπικά χωρίζω τα ρούχα που φοράω σε εξόδους. Δηλαδή βραδινά φορέματα, βραδινά σορτσάκια, κορσέδες που είναι κυρίως για έξοδο, δηλαδή για να βγεις μία βραδινή βόλτα κλπ. Θα τα βάλουμε σε ένα ξεχωριστό ντουλάπι τα βραδινά μας ρούχα, τα πιο καλά μας ρούχα και τα καθημερινά μας ρούχα πιο κοντά και πιο εύκολο προσβάσιμα. Και στο επόμενο σημείο διπλώνουμε όλα τα ρούχα μαζί με την Τζέννη. Έχω πιάσει τα μαλλιά μου, έχω ζεσταθεί πάρα πολύ. Νομίζω ότι θα μου πάρει αιώνες αυτό το βίντεο. Αιώνες βασικά θα μου πάρει να τα διπλώσω, γιατί εσείς θα δείτε 10 με 20 λεπτά. Αλλά όσο πιο λίγα τόσο το καλύτερο, ούτως ή άλλως στο τέλος της ημέρας σκέψου πόσο λίγα φοράμε σε σχέση με αυτά που έχουμε. Νομίζω maximum φοράμε το 20 με 30%. Ναι, πάμε να συνεχίσουμε. Αυτή εδώ είναι η κατάσταση τώρα. Τα έχουμε οργανώσει όλα σε κατηγορίες. Τα βλέπουμε κατευθείαν και να τα ξεκαθαρίζουμε και πιο γρήγορα. Επόμενο βήμα, και εδώ είναι η ευκαιρία μας, καθαρισμός ντουλάπας με άζαξ, με σπρέι, με αρωματικά, για να την ανανεώσουμε και να νιώσουμε αυτή τη φρεσκάδα που μπαίνουν τα νέα ρούχα. Και όσο διπλώνουμε και οργανώνουμε ρούχα, θέλω να διευκρινίσω κάτι. Θέλω να σου πω κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Είμαστε υπερκαταναλωτικές οι γυναίκες. Όλη η βιομηχανία της μόδας είναι στηριγμένη επάνω μας. Οι γυναίκες υπερκαταναλώνουν και αγοράζουν συνέχεια ασταμάτητα. Όμως, ξέρεις τι πραγματικά αγοράζεις? Διότι δεν έχει σημασία να αγοράζεις ένα πανάκριβο μπλουζάκι ή ένα πολύ οικονομικό μπλουζάκι. Αυτό που έχει σημασία, το ξέρεις ότι είναι το υλικό του. Από τι είναι φτιαγμένο? Δεν έχει σημασία αν η μπλούζα κάνει 3.000 ευρώ, αν είναι 100% πολυεστέρας. Σημασία έχει να είναι βαμβακερό και ας κοστίζει 3 με 5 ευρώ. Πάντα θα διάλεγα το βαμβακερό, όσο και αν κόστιζε. Ο πολυεστέρας είναι πλαστικό. Σταμάτα να βάζεις πλαστικό στο σώμα σου. Ακόμη και τα σουτιέν που φοράμε δυστυχώς είναι πλαστικά. Όπως και τα εσώρουχα. Προτίμησε πάντα εσώρουχα 100% βαμβακερά, όσο δύσκολο και αν είναι να τα βρεις. Και δεν σου λέω κατευθείαν να πετάξεις όλα όσα έχεις από πολυεστέρα κλπ. Αλλά σιγά σιγά να αρχίσεις να τα ανανεώνεις και να κοιτάς τις ετικέτες. Και γι' αυτό σου προτείνω να δεις αυτό το επεισόδιο στο Netflix, που σίγουρα θα σου αλλάξει τη ζωή και σίγουρα δεν έχεις ιδέα τι κακό κάνει στον οργανισμό σου το πλαστικό που βάζεις επάνω σου καθημερινά. Αν κάτι πρέπει να σου μείνει από αυτό το βίντεο, ας σου μείνει αυτό. Στο επόμενο βίντεο θα σου δείξω πώς να κάνεις καθημερινά μασάζ προσώπου 5 με 10 λεπτά και η επιδερμίδα σου να είναι ανανεωμένη, σαν να έχεις κάνει botox, να μην έχεις καθόλου ρητίδες όσο χρονών κι αν είσαι. Γι' αυτό μην ξεχάσεις να κάνεις like σε αυτό το βίντεο, εγγραφή στο κανάλι μου και να δεις τα βιβλία μου, πώς να μακρύνεις τα μαλλιά σου και τι χρώματα σου ταιριάζουν, που θα το βρεις ακριβώς κάτω στην περιγραφή του βίντεο, το link πάρα πολύ οικονομικά, μόνο για λίγες ώρες. Φιλάκια πολλά και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye! Ρε, πραγματικά δεν ξέρω τι να κάνω. Βγαίνουν όλοι οι γείτονες μόλις κάνω βίντεο, ρε. Νομίζουν ότι τους παρακολουθώ εγώ, αυτό είναι το αστείο. Αν οι γείτονές μου βλέπετε αυτό το βίντεο, κάνω βίντεο στο παράθυρο, γιατί εδώ έχω καλό φωτισμό. Μην με κοιτάτε όλοι τριγύρω. Είναι πάρα πολύ άβολο, ρε γαμότο, και στέκονται εκεί 100 χρόνια.
στέκονται εκεί 100 χρόνια. Δεν θέλω να ανοίξω το παράθυρο να τους πω, μπείτε όλοι μέσα, δεν κοιτάω εσάς, τραβάω βίντεο στην κάμερα. Θα φύγω. Μάλλον όχι. Ας σκεφτούμε ότι αυτοί είναι οι αληθινοί συνδρομητές μου και με βλέπουν live όπως με βλέπεις και εσύ τώρα. Οπότε θα συνεχίσουμε το πρόγραμμά μας. Πάμε. Πάρα πολύ φυσικά.